Vestrom 6,5. Σας θυμίζει κάτι? Ναι, το πήρα. Η συναρπαστική στιγμή αυτή έφτασε. Το έχουμε στα χέρια μας. Απίστευτο και όμως αληθινό. Δεν ξέρω τι να πρωτοπώ για αυτό το μηχανάκι. Αρχικά να αναφέρω ότι με ενθουσιάζει κάθε φορά που το οδηγάω. Πείτε ό,τι θέλετε, πείτε μου ρε κανίβαλε, τι μου λες τώρα, πώς γίνεται να οδηγάς στο CRF, να κάνεις αυτά, να οδηγάς στο ΚΑΠΑ, να κάνεις τ' άλλα και να μας λέτε ότι σου φαίνεται αυτό συναρπαστικό και διασκεδαστικό. Είναι από τα καλύτερα μηχανάκια που έχω οδηγήσει ποτέ στη ζωή μου. Τι θες να σου πω, για μονοκάβαλο, για δικάβαλο, για το τι μπορείς να κάνεις σε εκδρομές, σε περιπέτειες, τι μπορεί να σου χαρίσει? Για όσοι το έχετε καταλάβει, δεν βρισκόμαστε στην Αθήνα. Βρισκόμαστε στο χωριό, σε ένα φανταστικό χωριό, στο Στρούμφο χωριό που έχουμε δημιουργήσει με τη βοήθεια του AI. Αχ, αυτό το AI μας τα λέγανε και δεν το πιστεύαμε. Έχει ενταχθεί στη ζωή μας και κάνει θαύματα. Έχω βάλει την κάμερα ανάποδα στα τελευταία βίντεο τουλάχιστον, οπότε τραβάει από πιο κάτω από ό,τι βλέπω εγώ με τα μάτια μου. Και σε συνδυασμό με την πολύ μεγάλη ζελατίνα που έχω βάλει και στο ψηλότερο σημείο που θα μπορούσα να τη βάλω, πιστεύω θα βλέπετε μέσα από τη ζελατίνα τα πάντα. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας. Το θέμα μας είναι να έρθετε μαζί μου παρέα στις περιπέτειες που θα κάνουμε. Καλά όλα αυτά, αλλά θέλω να προλάβω αυτόν που θα ρωτήσει και γιατί το πήρες ρε κανίβαλε. Περιμένετε. Να σταματήσουμε εδώ στη σκία, να τα πούμε με την ησυχία μας. Τι είναι αυτό? Εντάξει, πείτε τώρα ό,τι θέλετε. Πείτε να έπαιρνες το Καβασάκι, να έπαιρνες δεν ξέρω και εγώ τι. Φιλέ, εγώ αυτό γουστάρω. Μένω. Κίναμε και γάμο. Αυτό δεν είναι να μπει στο βίντεο. Τέλος πάντων. Θα σας πω τον μοναδικό λόγο που έχω πάρει αυτό το μηχανάκι. Και άμα θέλετε πιστέψτε με. Ο μοναδικός λόγος που πήρα αυτό το μηχανάκι δεν είναι για να πηγαίνω βόλτες. Ούτε μονοκάβαλο, ούτε δικάβαλο. Γιατί τα έχω ακούσει κι αυτά. Παίρνω μηχανάκι μόνο για την κοπέλα μου ή χιλιαδιό. Ο μοναδικός λόγος που έχω πάρει αυτό το μηχανάκι επίσης δεν είναι για να εξερευνήσω καινούριες διαδρομές, καινούριους προορισμούς. Όχι, δεν είναι αυτός. Ο μοναδικός λόγος λοιπόν που έχουμε πάρει αυτό το μηχανάκι είναι γιατί από μικρό παιδί άκουγα TDM. Το TDM είναι γρήγορο, το TDM είναι όμορφο, το TDM κάνει χιλιάδιο πράγματα. Λοιπόν, ήρθε η στιγμή με το Vestrom το 6,5, το βλέπετε εδώ. Ο μοναδικός λόγος λοιπόν που πήραμε αυτό το μηχανάκι είναι για να κοντράρω στεγνά τα TDM. Τι θέλει σε στροφή, τι θέλει σε ευθεία, τι θέλει σε ευθεία από σταμάτα, τι θέλει σε ευθεία από Δευτέρες ή Τρίτες. Θα δικάσω ό,τι TDM υπάρχει, το δηλώνω υπεύθυνα. Πάμε να συνεχίσουμε τη βολτούλα μας. Έχουν γίνει αρκετές αλλαγές από ό,τι βλέπετε. Εδώ αν παρατηρήσετε λείπουν οι χούφτες. Αυτό συμβαίνει γιατί αλλάξαμε τρόμπα, βάλαμε αντελίν 16 ακτινική. Νομίζω ότι με αυτή την κίνηση και με ένα 50 από AliExpress λύθηκε το αιώνιο πρόβλημα του Vestrom. Ξαφνικά το μηχανάκι έχει φρένο επικίνδυνο, λες και ρίχνει άγκυρα το ferry boat. Ό,τι ζητήσου το κάνει, δαγκώνει, δεν μασάει μία. Και έχουμε κάνει και πολλές άλλες αλλαγές που δεν ξέρω, ίσως αφιερώσουμε ένα βίντεο να πούμε αναλυτικά πώς το πήρα και πώς έγινε το μηχανάκι. Θα ήταν ενδιαφέρον βίντεο πιστεύω. Είναι τόσα πολλά που πρέπει και εγώ ίδιος να τα γράψω σε χαρτί ένα-ένα και να τα εκφωνώ στην κάμερα. Πίσω σε αυτό που λέγαμε, θέλω οι έξυπνοι του καναλιού, όσοι έχουν TDM ή όσοι έχουν φίλους που έχουν TDM, να έρθουν να τα στήσουμε. Τους προκαλώ ανοιχτά. Όποιος γουστάρει μου γράφει κάτω στα σχόλια, επιτόπου κανονίζουμε και τα στείνουμε. Παιδιά, δεν σας κάνω πλάκα, το μηχανάκι είναι επικίνδυνο, δεν ξέρει τι κάνει, από πρώτες Δευτέρες δεν το συζητάμε. Ο κόλλος πίσω φεύγει έτσι,
Τι να σας πω, το μηχανάκι ρε παιδιά ράβει. Αράβει. Λοιπόν, να σοβαρευτούμε. Για πάμε λίγο να σοβαρευτούμε. Αυτές τις βλακίες τόση ώρα σας τις λέω για ένα και μοναδικό λόγο. Γιατί υπάρχουν οι εξυπνάκηδες που ακόμα θα υπάρχουν, γιατί έτσι. Γιατί έτσι ρε παιδί μου, γιατί έτσι γεννήθηκαν οι άνθρωποι. Τι να πω. Είναι οι εξυπνάκηδες που λέτε, που θα μου γράφουνε γιατί δεν πήρες το Versys, γιατί δεν πήρες το επόμενο Vestrom, γιατί δεν πήρες την DM. Απίστευτη θέα εδώ. Γιατί δεν πήρες μεγάλο σκούτερ, γιατί δεν πήρες πατίνι, γιατί δεν πήρες δεν ξέρω κι εγώ τι. Γιατί δεν το πήρες εσύ. Αυτό έχει σε τόσο μεγάλη εκτίμηση και υπόλοιψη, γιατί δεν το πήρες εσύ. Πρώτον. Δεύτερον, πού ξέρεις τι γούστα θέλω να καλύψω εγώ για να πήρω αυτό το μηχανάκι. Εκτός αν με θεωρείς τόσο άπειρο και δεν μετράς καθόλου τη γνώμη μου και την εκτίμηση που μπορώ να κάνω σε ένα μηχανάκι και θεωρείς ότι έχω κάνει τόσο μεγάλο λάθος, ότι βρίσκομαι σε μια τόσο μεγάλη πλάνη και νομίζω ότι είναι καλό το μηχανάκι. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, απλά δεν λαμβάνω πολύ υπόψη αυτά που μου λέτε μερικοί. Το μηχανάκι το έχω πάρει για συγκεκριμένο λόγο, για το στρομφοχωριό που δημιουργήσαμε με το AI, για αυτό εδώ το που βλέπετε και για όλα τα βουνά εδώ πέρα που βλέπετε επίσης και τα βουνά που κρύβονται πίσω από τα βουνά και ομοίως τα βουνά που κρύβονται πίσω από τα άλλα βουνά που κρύβονται από αυτά τα βουνά. Το πήρα για να εξερευνήσω τέτοια μέρη, μονοκάβαλο και δικάβαλο. Θέλω κάτι που να τραβάει σε αυτά τα μέρη και να μην σε παίρνει κάτι φόρα. Δεν θέλω να πηγαίνει 300, δεν θέλω καν να πηγαίνει 200. Θέλω να καίει λίγο, να είναι αξιόπιστο και να υπάρχουν πολλά ανταλλακτικά. Γιατί θέλω να το κρατήσω για καιρό και να του κάνω αρκετά χιλιόμετρα. Δεν σας τα παρουσιάζω τόσο τέλεια όσο ακούγονται. Υπήρξαν πολλά προβλήματα, το μηχανάκι το πήρα πολύ χειρότερα από ό,τι το βλέπετε, με πάρα πολύ λίγα έξτρα, με αρκετά χιλιόμετρα, με μια ζημιά που με βασάνισε ειδικά τον μάστορα πάρα πολύ. Δεν μπορούσαμε να βρούμε τι είναι, το μηχανάκι δεν ανέβαζε στροφές, πάνω από τις 6.000 στροφές αν θυμάμαι καλά, έκανε κοψίματα. Μερικές φορές τα κοψίματα ήταν τόσο μικρά που λίγοι τα καταλαβαίνανε, αλλά εμένα αυτό το λίγο που καταλάβαινα με ενοχλούσε. Δηλαδή ο προηγούμενος που μου το πούλησε, όντως, το πιστεύω αυτό, χωρίς να με αφελείς, όντως μπορεί να μην το είχε παρατηρήσει, γιατί μπορεί να το πήγαινε χαλαρά, μπορεί να μην το ανέβαζε απότομα στροφές. Εμένα όμως με ενοχλούσε αυτό το λίγο. Δεν μπορώ να ξέρω ότι οδηγάω ένα μηχανάκι και δεν λειτουργεί κάτι στην εντέλεια. Κάτι πρακτικό, κάτι ουσιαστικό, κάτι από θέμα φρένων, από θέμα κινητήρα. Δεν σου λέω τώρα έχει μια ρογμή το κοντέρ, εντάξει, αυτό θα με πειράξει, αλλά σε δεύτερη μοίρα. Κάναμε απλά μια εισαγωγή να εντάξουμε αυτό το μηχανάκι στο κανάλι. Τώρα αν με ρωτήσει κανένας να το απαντήσουμε και αυτό από τώρα, να το έχουμε κάβα. Άμα πούλησα κάποιο άλλο μηχανάκι για να πάρω αυτό, όχι, δεν έχω πουλήσει κάποιο άλλο μηχανάκι. Πώς το πήρα? Δόξα τω Θεώ, πάνε όλα τέλεια. Ο πατέρας μου έχει τεράστια περιουσία, οπότε δεν χρειάζεται να κουραστώ στη ζωή μου. Όλα πηγαίνουν ρολόι και πόσο μάλλον μόνα τους. Τα βρίσκω όλα έτοιμα. Εντάξει, πλάκα κάνουν μαλάνια μου. Απλά ο λόγος που δεν σας λέω το πώς το πήρα είναι γιατί δεν θέλω να βγάζω αρνητισμό και να παρουσιάζουμε δυσκολίες της ζωής στο κανάλι. Να πω τι να πω, ότι δυσκολεύτηκα, ότι μου ήταν κόπος. Για ποιο λόγο? Να δούμε την αρνητική όψη, να δούμε τη θετική όψη. Που για να το πήρα και να πάλεψα τόσο πολύ για να το πάρω και να το έχω τώρα και να το οδηγάω, κάτι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι είναι η καλύτερη επιλογή που θεώρησα ότι είναι σωστή να κάνω. Άρα να κρατήσουμε μόνο αυτό το καλό της υπόθεσης. Ένα άλλο θέμα πολύ σοβαρό πριν κλείσουμε. Το ξέρετε κι εσείς ότι άμα δεν κάνετε like, subscribe, comment, τα ακούτε τόσα χρόνια από τόσους και τόσους YouTubers. Τα άκουγα κι εγώ
τη στιγμή που τα λέγανε απλά τα προσπέρναγα. Ελπίζω να μην έχει συμβεί τώρα αυτό και σε μένα. Για σένα που δεν το έχεις προσπεράσει, Αλάνη μου, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ανέβει το κανάλι, να έχω κι εγώ ένα κίνητρο παραπάνω να ασχοληθώ. Γιατί άμα είμαστε εμείς και εμείς, δεν μπορούμε να το πάμε ψηλά. Περνάμε τέλεια, το ξέρω, αλλά δεν μπορούμε να το συνεχίσουμε στο τέρμα. Οπότε γι' αυτό σου λέω, δώσε λίγο προσοχή. Εσύ που δεν έχεις κάνει εγγραφή, κάνε. Εσύ που έχεις κάνει εγγραφή, κοίταξε να ψήσεις και κάνα φιλαράκι σου να κάνει και αυτό, να μεγαλώσει παρέα. Μην μου γράψεις κάτω κανείς στα σχόλια TDM φίλε, δεν τα περνάς με τίποτα και τέτοια. Εντάξει, απλά θα γελάσω, δεν θα απαντήσω καν. Το κανάλι πάει καλά, το έχουμε πάει τρένο. Να μεγαλώσει λίγο η παρέα και θα τα φτιάξουμε όλα. Ειδικά με αυτό το μηχανάκι έχουμε να δούμε πολλά πράγματα.